Συγγνώμη, την Πελαγία γιατί την έφερες μαζί σου? Ρε μωρό μου, ήταν ένα βήμα πριν την αυτοκτονία πάλι και μου τη φόρτωσε. Χριστίνα, είσαι με τα καλά σου. Δεν ήρθαμε να διασκεδάσουμε. Το δείπνο είναι επαγγελματικό, το καταλαβαίνεις? Ναι. Επαγγελματικό το δείπνο. Ναι, βρε Πελαγία μου, και θα είναι και πολύ βαρετό. Δηλαδή, εγώ το λέω για σένα για να μην βαρεθείς. Τα βλέπεις. Εγώ παντού περισσεύω, δεν χωράω πουθενά. Έλα ρε θεία, μην κλείσει τώρα πάλι. Το βρήκα, έχω μια πολύ καλή ιδέα. Άντρα θέλω. Ιδέες έχω κι εγώ. Εδώ ακριβώς απέναντι έχει ένα πολύ ωραίο μπαράκι. Καθίσεις να πεις το ποτό σου και όταν τελειώσουμε με το βαρετό το δείπνο θα έρθουμε να σε βρούμε εκεί. Ήρθε ο κύριος που περιμένατε. Α, σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Παντελίδη. Ο Γεράσιμος. Χαίρομαι πολύ, κύριε Παντελίδη. Κι εγώ. Και εσύ πρέπει να είσαι η Χριστίνα, Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Κι εγώ χαίρω. Πολύ. Χαίρω πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ είμαι Πελαγία. Γεια σου, Πελαγία. Γεια σου, όμορφε. Ναι. Η Πελαγία είναι η θεία της Χριστίνας. Ναι, αλλά φαινόμαστε σαν αδερφές, έτσι δεν είναι? Η σύζυγός σας? Δεν θα τα καταφέρει να έρθει. Κάτι με τα παιδιά. Ακόμα καλύτερα. Το τραπέζι είναι για 4, άρα θα πάρω εγώ τη θέση της συζύγου σας. Στο τραπέζι καλέ θα πάρω τη θέση της. Όχι στο κρεβάτι σας. Η θεία τρελαίνεται όταν κάνει αστεία. Μήπως να καθίσουμε, σας παρακαλώ? Να κάτσουμε. Θα σε συνοδεύσω εγώ, έλα. Θα μου τα κάνει όλα ρημαδιό, θα μου τα τεινάξει όλα στον αέρα. Ηρέμησε, σε παρακαλώ. Η θεία μπορεί να έχει κατάθλιψη, αλλά ξέρει πολύ καλά να φέρεται. Να κεράσω ένα αντικαταθλιπτικό. Όχι, ευχαριστώ. Είμαι από ουίσκι. Εσύ χάνεις. Στην υγειά μου. Καλά και χαμόμηλα. Θεία, μπορείς να ηρεμήσεις λίγο? Θα ηρεμήσω. Όταν πάρω και το κίτρινο χαπάκι. Κι άλλο χαπάκι. Όπως σας έλεγα λοιπόν, κύριε Παντελίδη, όταν τελείωσα τις σπουδές μου στα οικονομικά, είχα πολλές επαγγελματικές προτάσεις. Βέβαια, επειδή εγώ είχα θέσει υψηλά στάνταρ, δεν με ικανοποιούσαν. Οπότε αποφάσισα να διαβάσω και να δώσω εξετάσεις στον ΑΣΕΠ. Δικό σας. Είμαστε τον κύριο. Ευχαριστώ. Ευτυχώς λοιπόν πέρασα στις εξετάσεις και με προσέλαβαν στην εφορία. Βέβαια, επειδή δεν με ικανοποιούσε η θέση μου στην εφορία, αποφάσισα να φύγω. Τι να φύγεις, καλέ, που σε διώξανε. Σε διώξανε. Τι? Όχι. Θεία, έρχεσαι λίγο μαζί μου στην τουαλέτα? Όχι, να πας να κατουρίσεις μόνη σου. Όχι. Την καημένη τη θεία έχει μεθύσει και δεν ξέρει τι λέει. Ξέρω και παραξέρω. Σε πετάξανε έξω από την εφορία γιατί έκανες απάτη. Έσβησες ένα φάκελο. Δεν το θυμάσαι. Θεία, πάμε στο μπαρ να πάρουμε ένα ποτό? Όχι, δεν μπορώ τώρα, ζαλίζομαι. Θα σε βοηθήσω εγώ. Όχι, τράβα εσύ μόνη σου. Και πού σε φέρει και 2 gin tonic. Και πες του πολύ gin και λίγο tonic. Άντε μην πάω και του σπάσω τα μούτρα εκεί πέρα. Δεν μου λες, είναι αλήθεια αυτό? Ποιο? Διέγραψες φάκελο από τα αρχεία της εφορίας? Σχετικός. Εάν εξετάσει κανείς το θέμα αντικειμενικά, η αλήθεια είναι υποκειμενική. Δηλαδή, δεν ακούγεται ωραίο, δηλαδή άσχημο ακούγεται. Ναι, στην πραγματικότητα σβήστηκε ένας φάκελος, αλλά δεν τον έσβησα εγώ. Τον έσβησε ο Ασημάκης. Τον ξέρετε τον Ασημάκη? Όχι. Βέβαια, δεν τον ξέρετε τον Ασημάκη. Άμα θέλετε μπορώ να σας το γνωρίσω. Μάλλον αφήστε το καλύτερα γιατί είναι περίπτωση. Καλά. Εγώ φεύγω γιατί είναι αργά. Από τώρα θα φύγεις ομορφούλη. Κι εγώ που σκεφτόμουν να με πας σπίτι να με ξεματιάσεις. Θεία. Γεράσιμε, πες μου κάτι. Παρακαλώ. Σου έχω δώσει το email μου να μου στείλεις βιογραφικό? Όχι, δεν μου το έχετε δώσει ακόμα. Πολύ ωραία. Καληνύχτα. Τι? Κύριε Παντελίδη. Ωραίο κολαράκι για φίλο σου. Λοιπόν, πού θα πάμε τώρα να πιούμε? Πελαγία, σταμάτα να με μιλάς για Χριστίνα, πες της! Χριστίνα, άσε μας λίγο μόνους με το Γεράσιμο. Εγώ θα σου δανείσω εκείνο το ωραίο πορτοκαλί φορεματάκι που σου αρέσει. Εμείς πρέπει να τα μοιραζόμαστε όλα, ιδίως τους άντρες. Καλά, ξάπλωσε τώρα λίγο να ξεκουραστείς και θα μοιραστούμε τους άντρες μετά. Όχι, δεν θέλω να ξαπλώσω, είμαι σούπερ. Εγώ θέλω να χορέψω. Ταν.
να πεις έχεις δίκιο. Τι να πω. Τι να πω. Είπαμε να ανεχόμαστε όλους τους παλαβούς μέσα σε αυτό το σπίτι, αλλά αυτό που έγινε απόψε είναι πολύ χοντρό. Το ξέρω, μωρό μου. Εγώ φταίω. Δεν έπρεπε να τη φέρω μαζί μου. Και είναι η δεύτερη φορά που συμβαίνει. 2 φορές έχω χάσει δουλειά μέσα σε αυτό το μήνα από την οικογένειά σου. Και εσύ μου κουβαλάς τη μανιοκαταθλιπτική σε ένα τόσο σημαντικό ραντεβού. Η μαμά επέμενε να την πάρω μαζί. Χαίστηκα τι θέλει η μαμά σου. Γεράσιμε. Δηλαδή, δεν μπορείς να της πεις έστω μία φορά όχι. Να πω όχι στην κυρία Λαμπρινή. Πλάκα κάνεις. Τώρα τι να σου πω, ρε Χριστίνα. Δηλαδή, εντάξει να βάζεις τη μάνα σου πάνω απ' όλα, το δέχομαι. Αλλά να τη βάλεις και πάνω από εμάς με ενοχλεί. Βρε αγαπούλα μου, μη μου θυμώνεις. Δεν θυμώνω. Καλά, εντάξει, θυμώνω λίγο. Αλλά ρε Χριστίνα, πάμε να ζήσουμε την υπόλοιπη μας ζωή μαζί. Πρέπει να καταλάβεις ότι από εδώ και πέρα η οικογένειά σου πρέπει να είμαι εγώ. Το ξέρω, μωρό μου. Εσύ θα είσαι η οικογένειά μου. Αλλά δεν μπορώ από τη μια στιγμή στην άλλη να ξεχάσω τη δική μου οικογένεια. Δεν θέλω να τους ξεχάσεις. Εγώ θέλω να απομακρυνθούμε λίγο από αυτούς. Έτσι λίγα χιλιόμετρα. Καμιά 500 να πάμε στη Θεσσαλονίκη να γλιτώσουμε. Αγάπη μου, έχουμε τόσα προβλήματα. Σε χρειάζομαι κοντά μου. Δεν είμαι εγώ κοντά σου. Είσαι. Αλλά πρέπει να σταματήσουμε λίγο την κρίνια και τα παράπονα. Εμείς πρέπει να είμαστε μια ομάδα. Ενωμένοι. Είμαστε ομάδα. Μια ομάδα σωτηρίας όλων των παλαβών μέσα σε αυτό το σπίτι. Ακριβώς, γι' αυτό πρέπει να οργανωθούμε.